καλησπέρα, όλα καλά. Ωρε φίλε, παλμός και ενέργεια, όλα. Γεια σας, εγώ είμαι ο Αλέξανδρος και εργάζομαι στο ραδιόφωνο. Έχουμε κόσμο που ακούει την εκπομπή μου στο 1055 ρου. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι το αγαπημένο μου κομμάτι αυτό της ημέρας. Το χειρότερο κομμάτι είναι όταν συναντώ από κοντά Κροάτριες και αυτό γιατί ακούνε αυτή την ομολογουμένως γαμάτη φωνή την οποία έχω και φτιάχνουν στο μυαλό τους μία εικόνα. Ενός άντρα στιβαρού. Ενός άντρα που ξέρει πώς παίζεται το παιχνίδι. Και τελικά είμαι εγώ. Λοιπόν, επειδή εργάζομαι και ως εκφωνητής σε διαφημίσεις στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο, πρέπει να σου πω ότι δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να ακούγεσαι σεξι και να μην είσαι σεξι. Θα αφαιρέσω λίγο την εικόνα και θα σας θυμίσω κάτι που έχετε ακούσει πολλές φορές. Μηνύω 16 βαλβί του κινητήρα. Είναι απλά καταμάχητο. Εγώ είμαι στη διαφήμιση! Όχι, δεν με βλέπετε. Έχει πάρει ως υιοθέτηση ένα υπέροχο παλικάρι, ένα μοντέλο. Και λέει, θα οδηγεί το αυτοκίνητο και καθώς το οδηγεί, εκεί θα ακούσουμε τη σκέψη του. Εκεί βάλτε τον Αλέξανδρο. Και λέω, αυτό δεν είναι λίγο ρατσιστικό τρόπο. Την άκυρη συνοδεύει και μου λέει, τι λες, βρε αγόρι μου. Να βάλουμε εσένα να οδηγεί στο αυτοκίνητο σαν τον Ταλικέρι, Θεσσαλονίκη, Λαμία, κουβαλώντας μπανάνες. Και να ακούμε τη φωνή του μοντέλ. Με νέο 16 ακίνητο βαλτιδιτήρα για τον άντρα που θέλει κύρος. Τι γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να ακούγεσαι σεξι και να μην είσαι σεξι. Παράδειγμα, κλείνεις λίγο τα μάτια σου. Δεν είμαι ο τέλειος άντρας. Μπορώ να σε πάρω στα χέρια μου και να σου δείξω πώς παίζει το παιχνίδι. Πηγαίνω κάθε μέρα γυμναστήριο κι όμως μυρίζω υπέροχα. Άνοιξε τα μάτια σου. Τσα! Αλλαγία, ε! Στεγνώσαμε! Δοκάρι και έξω! Ένα άλλο πράγμα που μου τη δίνει σε όλους εμάς τους ανθρώπους που δουλεύουμε με τη φωνή μας είναι ότι όταν κάνουμε διαφημίσεις μας δίνουν οδηγίες και κείμενα προκειμένου να πείσουμε στον κόσμο, τον κόσμο να αγοράσει το προϊόν. Αλλά εδώ θα κάνω ένα spoiler ακόμα. Τα κείμενα των διαφημίσεων λένε ψέματα. Κάτι μάτια γουρλώσανε εκεί πέρα. Ναι, παιδιά, ναι, λένε ψέματα. Ότι όλα όσα πουλάμε είναι γαμάρι, δεν είναι αρχίδια τίποτα. Χαλάνε, Κινέζικα τα περισσότερα. Λοιπόν, και έχω ετοιμάσει μερικές δικές μου διαφημίσεις, οι οποίες λένε την αλήθεια. Ψήνεστε να ακούσουμε διαφημίσεις που λένε την αλήθεια. Διαφημίσεις τεχνολογίας και κινητής τηλεφωνίας. Εκεί σου λένε στον εκφωνητή, Αλέξανδρε, θέλουμε να βάλεις ψηλά τη φωνή για να πιάσουμε το νεανικό κοινό. Και πάει ως εξής. Wind! Θέλεις να μην έχει σήμα ούτε δίπλα στην κεραία μας? Έλα στη Wind! Η μοναδική εταιρεία κινητής που οι εργαζόμενοι της είναι στην Κοσμοτέ. Wind. Ζωή χωρίς τηλέφωνο. Διαφημίσεις όπου θέλουν να χτυπήσουν τον άντρα που έχει κύρος και κάνει πάντα τις σωστές επιλογές. Όπως τα ουίσκι, ας πούμε, για κάποιο λόγο. Εκεί λένε στον εκφωνητή, φίλε, θα βάλεις χαμηλά τη φωνή και θα βάλεις και ένα πολύ ωραίο μέταλλο για να πουλήσουμε ξύδια. Και πάει ως εξής. Είσαι αλκοολικός, αλλά με άποψη. Τιμπλ. Γίνε παούλο κάθε μέρα, λέγοντας, είμαι εκλεπτισμένος άντρας με ακριβά γούστα. Τιμπλ. Για να ξέρω, βολάς δεξιά-αριστερά σαν το γατί, αλλά με στυλ. Στο ίδιο ύφος ακριβώς. Είσαι αλκοολικός και δεν έχεις λεφτά για τίμπλ. Johnny Walker. Είναι σαν ουίσκι, αλλά φτηνό. Γίνε σκατά χωρίς να κλαις τα λεφτά σου, παρά μόνο το σηκώτη σου. Johnny Walker. Μια ψυχή που είναι να βγει. Ας βγει μια ώρα αρχίτερα. Τηλεοπτικές διαφημίσεις, οι οποίες εκεί κι αν θέλουν να σου πουλήσουν μάπα προϊόν, εκεί. Πάλι ψηλά τη φωνή για να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια κατάσταση. Συγχαίνεις στο ποδοσφαιρό, δεν σου αρέσει καθόλου η ανταγωνιστικότητα και θέλεις να βλέπεις αλλιαρά παιχνιδιά.
Super League. Το πιο άχρηστο πρωτάθλημα της Ευρώπης έρχεται στην οθόνη σου. Ανάπηροι παίκτες, μισογκρεμισμένα γήπεδα και θέαμα λιγότερο συναρπαστικό από το να βλέπεις ένα παγάκι να λιώνει. Super League, πραγματικά πεταμένα λεφτά. Και τέλος είναι οι διαφημίσεις για τις εφημερίδες, οι οποίες δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο ακόμα αυτό υπάρχουν και τα λοιπά, αλλά πάνε ως εξής και εκεί σου λένε μεγάλε, χαμηλά τη φωνή, θέλουμε τον άντρα την Κυριακή μετά την εκκλησία που είναι εκεί μπάρες που έχει πάρει παγωτό τα παιδιά να πάρει την εφημερίδα παραμάσκαλα και να πάει να τη διαβάσει. Αυτή την Κυριακή με το Βήμα που κυκλοφορεί ακόμα συνεχίζουμε να ξοδεύουμε χαρτί για να γράφουμε ειδήσεις από την προηγούμενη μέρα. Άμα αλλάξει κάτι δραματικά, τον ήπιαμε. Θα κυκλοφορεί η εφημερίδα με ανακρίβειες, αλλά εμείς χεστήκαμε. Το σκεφτήκαμε πονηρά, το σκεφτήκαμε μαρκετίστικα και δίνουμε δώρο. City. Για όσους έχουν ακόμα City Player, για όσους θέλουν να ακούν ακόμα μόνο 20 τραγούδια τη φορά, το Βήμα της Κυριακής, ένα βήμα πίσω.